Ζούμε εδώ στο στούντιο. Ευχαριστώ πολύ. Καλωσορίζω τον κύριο Χρήστο, τον δόκτωρα Χρήστο Αναστασίου, είναι πρόεδρος του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ. Κύριε Αναστασίου, καλωσορίσατε. Ευχαριστώ πολύ. Το γεγονός ότι 5 βροχές μας δημιουργούν πλημμύρες όχι μόνο προχτές στη Λάρνακα και σε άλλες περιπτώσεις σε προηγούμενα χρόνια στη Λευκοσία, στη Λέμεσο. Ναι. Θα θέλαμε την εμπειρογνωμοσύνη σας για αυτό το κατάντημα. Κοιτάξτε, με τις πρώτες βροχές να πλημμυρίζουν τα πάντα. Το κατάντημα είναι πολύ σύνθετο. Ναι. Και είναι συγκεκριμένο για την κάθε περιοχή. Το γενικό πλαίσιο όμως είναι το εξής. Είναι γεγονός ότι υπάρχουν κλιματικές αλλαγές, τις οποίες έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Τούτον τι σημαίνει? Ότι τα βροχόπτωσης θα γίνονται πιο αραιά, πιο λίγες μέρες βροχής, αλλά πιο έντονα. Τούτον είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι έχει επέλθει μία έντονη αστικοποίηση. Αρχίσαμε και κάνουμε επεμβάσεις μέσα στις φυσικές... Στον ποταμό, στους ποταμούς, αυτά είναι αλήθεια. Λοιπόν, επίσης και παράλληλα, ίσως έπρεπε να πάρθουν και κάποια επιπρόσθετα μέτρα, τα οποία εφαρμόζονται εδώ και κάποια χρόνια σε άλλες χώρες του εξωτερικού. Όπως υπάρχουν συγκεκριμένα θέματα που αφορούν την αειφόρο διαχείριση της απορροής ομβρίων υδάτων. Η διοχέτευση του νερού, των νερών, με κάποιους τρόπους μακριά από αυτές τις περιοχές, ούτως ώστε να αποφεύγονται οι πλημμύρες, περίπου. Δεν μπορούμε να αποτρέψουμε τη ροή ποταμών. Όταν έγινε επέμβαση, χτίστηκε μέσα σε έναν ποταμό. Υπάρχουν τρόποι που μπορούμε να απαμπλύνουμε το πρόβλημα. Να απαμπλύνουμε το πρόβλημα. Με διάφορους μηχανικούς τρόπους. Υπάρχουν οι τρόποι της πρόληψης, που είναι στο επίπεδο της οικίας, του κτηρίου, και υπάρχουν και οι πιο συλλογικοί τρόποι, περιφερειακοί, σε έναν τοπικό επίπεδο. Σε αυτούς τους τομείς υστερούμε προφανώς, δεν είναι? Έχουν πάρθει μέτρα, υπάρχει και η Ευρωπαϊκή Οδηγία η σχετική, υπάρχει και η εναρμονισμένη Κυπριακή νομοθεσία. Έγιναν κινήσεις προς εκείνη την κατεύθυνση. Έχουμε χαρακτηρίσει κάποιες περιοχές δυνητικού σοβαρού κινδύνου πλημμύρας. Εν τούτης υπάρχει ακόμα δουλειά να γίνει. Εκεί που υστερούμε είναι στην εφαρμογή των τεχνικών. Είναι εις γνώση μας όλων. Για παράδειγμα, εμείς στο Πανεπιστήμιο και στο επίπεδο του πτυχίου, αλλά και στο μεταπτυχιακά προγράμματα, στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, στην αειφορό ανάπτυξη, υπάρχουν σχετικά μαθήματα, συγκεκριμένα μαθήματα, μέσω των οποίων εκπαιδεύουμε τους νέους μηχανικούς πώς να εφαρμόσουν τέτοιες πρακτικές. Να κάνουμε αναφορές σε διαπερατές επιφάνειες, πράσινες στέγες, φίλτρα, απορροφητικά φρεάτια, συγκομιδή ομβρίων υδάτων. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι μέσω των οποίων μπορούμε και στο επίπεδο της οικίας, οι λίμνες κατακράτησης, η οχετή είναι το τελευταίο στάδιο. Αυτά μπορούν να γίνουν από την πλευρά τόσο του ιδιώτη ατομικά, όσο και σε συλλογικό επίπεδο, σε τοπικό επίπεδο κοινωνίας, αλλά και πολιτείας γενικότερα. Προφανώς και είναι εις γνώση μέσα από συγκεκριμένες αναφορές. Αν κάποιος επισκεφτεί την ιστοσελίδα του Τμήματος Αναπτύξεως Υδάτων, για παράδειγμα, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες. Είναι αναρτημένες ήδη στο διαδίκτυο και μπορεί κάποιος να δει ξεκάθαρα ότι υπάρχει συγκεκριμένη αναφορά και στην νομοθεσία και στους χάρτες και στις τεχνολογίες τεχνικές. Προσπάθειες όλοι καταβάλουμε, όμως, όπως είπα, είναι πολύ σύνθετο το πρόβλημα. Είναι θέμα λήψης απόφασης. Εκείνο που με λυπεί προσωπικά, κύριε Μιλωνά, επιτρέψτε μου, είναι το εξής. Σε περίοδους οικονομικής ευμάρειας είχαμε μπει στον πυρετό το να χτίσουμε, αν δούμε κάποιους χάρτες, αερίες φωτογραφίες, αεροφωτογραφίες της περιοχής του Παραλιμνίου, για παράδειγμα. Περίοδος 2003 μέχρι το 2010, η διαφορά που θα δει κάποιος μέσα στην περιοχή γύρω από τη λίμνη είναι τρομακτική όσον αφορά στο δομημένο περιβάλλον, το χτίσιμο. Όταν περάσει η περίοδος των παχιών αγελάδων, επικαλούμαστε την έλλειψη κονδυλίων και ότι δεν έχουμε τους οικονομικούς πόρους να εφαρμόσουμε. Επομένως, μου λέτε ότι είναι πιθανή αιστεία κινδύνου η λίμνη Παραλιμνίου σε περίπτωση που έχουμε έντονες και πολλές βροχοπτώσεις. Κοιτάξτε, είναι ούτως ή άλλως μία από τις καταγεγραμμένες περιοχές. Εν τούτης, έχουν ληφθεί κάποια καλύτερα μέτρα παρά σε άλλες περιοχές. Στις συγκεκριμένες περιπτώσεις, στις Καμάρες, στη Λάρνακα γενικότερα, αυτές είναι περιοχές που είναι ήδη καταγεγραμμένες ως περιοχές δυνητικού. Υπάρχουν άλλες περιοχές, Λευκοσία, Πάφου, τις οποίες πρέπει να μας πείτε? Υπάρχουν 22 περιοχές. Και να κλείσουμε με αυτό. Δηλαδή, θα ήθελα, αν μου επιτρέψετε, να κλείσω με έναν άλλο. Υπάρχουν στην Αλάμπρα, στην Πάφο, στη Λάρνακα,
Περβόλια, Ιερμασόγεια. Υπάρχουν διάφορες περιοχές που είναι καταγεγραμμένες και αναρτημένες βάσει της Κυπριακής Νομοθεσίας 70 του 2010. Αυτό που θέλω να κλείσω είναι ότι εμείς και ως Πανεπιστήμιο, Φρέντερικ, κάνουμε διάφορες προσπάθειες, είτε στο ερευνητικό είτε στο επίπεδο διδασκαλίας. Για παράδειγμα, έχουμε ένα πρόγραμμα που χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Διαχείρισης Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων. Το ονομάζεται Urban Greening Systems for the Mediterranean Region. Συμμετέχουμε, ηγούμαστε της ομάδας του Ερευνητικού Κέντρου του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Η ηγέτη της ομάδας συμπεριλαμβάνει Πανεπιστήμιο Μάλτας, Πανεπιστήμιο Σεβίλης, Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και ούτω καθεξής. Και θα έχουμε συγκεκριμένα εκπαιδευτικές ημερίδες δωρεάν για το κοινό. Η πρώτη της σειράς τέτοιων σεμιναρίων καλύτερα. Θα γίνει μέσα του Γενάρη. Μπορώ να δώσω την ιστοσελίδα. Απευθύνεται, είναι www. Το γράμμα U και μετά greens, πράσινο S στο τέλος, .eu. Αυτή είναι η ιστοσελίδα του προγράμματος και θα κάνουμε στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ. Πότε? Θα είναι το πρώτο της σειράς, θα είναι περίπου μέσα του Γενάρη. Θα δώσουμε τις πληροφορίες. Θα τα ξαναπούμε. Με την πρώτη θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές. Εγώ ευχαριστώ. Καλές σας γιορτές. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω και εσάς, κυρίες και κύριοι, για την προσοχή. Καλό απόγευμα.